Πυρετός διαβουλεύσεων στα επιτελεία των κομμάτων και στα Χανιά, με το χρόνο να πιέζει εν ώψη της λήξης της προθεσμίας κατάθεσης των ψηφοδελτίων. Στον ΣΥΡΙΖΑ δεν προβλέπονται σημαντικές αλλαγές στο βασικό κορμό του ψηφοδελτίου, το οποίο θα στελεχώσουν ο Γιώργος Σταθάκης, ο Παύλος Πολάκης, ο δικηγόρος Αντώνης Μπαλομενάκης και η χημικός Βάλια Βαγιονάκη. Τα τοπικά στελέχη, σε συνεργασία με την ηγεσία του κόμματος, αναζητούν έναν άντρα και μία γυναίκα. Η επίσημη ανακοίνωση αναμένεται ενδεχομένως την προσεχή Πέμπτη. Στη Νέα Δημοκρατία, όπου δεκάδες ήταν οι ενδιαφερόμενοι, η ονοματολογία έχει κοπάσει. Μέχρι στιγμής έχουν ανακοινωθεί οι υποψηφιότητες της Ντόρας Μπακογιάννη, του Μανούσου Βολουδάκη, του πρώην πρίτανη του Πολυτεχνείου Κρήτης Βασίλη Διγαλάκη, του πρώην Γενικού Διευθυντή του Δήμου Χανίων Δημήτρη Φραγκάκη. Για το δεύτερο γυναικείο πρόσωπο συζητείται έντονα το όνομα της δικηγόρου Ελβίρα Στασίνου, ενώ το ερώτημα είναι ποιος θα τοποθετηθεί στην έκτη θέση. Οι επίσημες ανακοινώσεις αναμένονται την Παρασκευή. Το ψηφοδέλτιο του Κινάλ στα Χανιά θα πλαισιώσουν οι πρώην βουλευτής Λίτσα Κουρουπάκη, ο πρώην πρόεδρος του ΕΒΕΧ Γιάννης Μαργαρώνης, ο καθηγητής Κώστας Μουντάκης και ο πρώην δήμαρχος Ελευθερίου Βενιζέλου Γιώργος Πολιουδάκης. Η ηγεσία του κινήματος αλλαγής βρίσκεται σε συζητήσεις για τα δύο επιπλέον πρόσωπα. Σημαντικά ανανεωμένο θα είναι το ψηφοδέλτιο του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος στα Χανιά. Ένας από τους 6 υποψήφιους βουλευτές του κόμματος θα είναι ο πολιτικός μηχανικός, πρώην τοπικός στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ, Μιλτιάδης Κλονιζάκης, γιος του αείμνηστου αντιστασιακού Γιάννη Κλονιζάκη. Την υποψηφιότητά της με το ΜΕΡΑ25 του Γιάννη Βαρουφάκη ανακοίνωσε τις προηγούμενες ημέρες η Αθηνά Γιαννουλάκη, πρόεδρος των εργαζομένων στους Δήμους των Χανίων.